Βάλουμε μια τελεία. Θα μου επιτρέψετε, συνάδελφοι, να υποδεχθούμε και τον κύριο Αντώνη Μιλωνάκη, βουλευτή της Ελληνικής Λύσης στην Ανατολική Αττική. Κύριε Μιλωνάκη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Αγιάμαλη. Καλησπέρα, κύριε Σουρμελίδη. Καλησπέρα και στην κυρία Βούλτευση και στον κύριο Σπίριζη και στον κύριο Βλάσκο. Έχουμε και τον κύριο Χατζη Νικόλα και τον κύριο Νόβο. Και τον κύριο Χατζη Νικόλα, βεβαίως. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα λοιπόν, καλώς ήρθατε, καλή μας σεζόν. Πάω κατευθείαν στο ψητό, κύριε Μιλωνάκη. Επειδή εδώ μιλάνε όλα τα κόμματα, του Κοινοβουλίου τουλάχιστον, λοιπόν, θέλω το σχόλιο σας για την οικονομία, γιατί τα πράγματα δυστυχώς είναι δυσίωνα. Κοιτάξτε, φάνηκε από την αρχή, δεν ξέρω, επειδή έχω επιστροφή, αν μπορεί να διορθωθεί λίγο ο ήχος. Θα το δύο νάσος μας. Εντάξει, θα το δύο νάσος. Η οικονομία δεν πάει καθόλου καλά. Νομίζω ότι το είχαμε πει από την πρώτη στιγμή. Το 15,2% η ύφεση του δευτέρου τριμήνου, με συνολικό, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στο 10%, πιστεύουμε ότι θα αυξηθεί στο δεύτερο εξάμηνο. Αν βάλουμε ότι οι εποχικοί εργαζόμενοι δεν εργάστηκαν σχεδόν καθόλου, τα περισσότερα ξενοδοχεία δεν άνοιξαν, οι εποχικές εργασίες και βέβαια με αυτή την περίεργη εντολή να κλείνουν 12 η ώρα, τώρα είμαστε καλά, να κλείνουμε 12 η ώρα όλα τα καταστήματα, εστίασης, μπαρ κτλ, νομίζω ότι θα επιβαρυνθεί ακόμα περισσότερο. Τώρα, επειδή ακούστηκαν πολλά, θα ήθελα να κάνω ορισμένα σχόλια και για τα ελληνοτουρκικά, επειδή ακούστηκαν και για το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ και αυτά τα οποία είπε η κυρία Βούλτευση, που νομίζω ότι πρέπει να χαμηλώσουν λίγο. Επιτρέψτε να κλείσουμε τον κύκλο της οικονομίας και να τα κάνετε στη συνέχεια. Ωραία, ωραία. Αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι το εξής, κυρία Γιαμάνη, ότι από την αρχή έγιναν λάθη. Νομίζω ότι η βαριά βιομηχανία μέχρι τώρα, ο τουρισμός, ο οποίος αποδείχθηκε ότι δεν είναι καθόλου βαριά βιομηχανία, και σαν Ελληνική Λύση έχουμε πει πολλές φορές ότι αν δεν ξεκινήσουμε το παραγωγικό μοντέλο, δηλαδή η πρωτογενής παραγωγή, ο πρωτογενής τομέας, να αρχίσει να δουλεύει, να αρχίσουμε να παράγουμε, τότε είμαστε κατεστραμμένοι τελείως. Δεν υπάρχει περίπτωση, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον, αυτό το πράγμα, αυτή η πανδημία, θα και το 2021, τουλάχιστον όπως φαίνεται μέχρι τώρα. Εάν λοιπόν συνεχίσουμε την ίδια κατάσταση, δεν θα μπορεί να αντέξει. Και βέβαια έχουν ξοδευτεί, είπε η κυρία Βούλτευση, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 24 δις. Επειδή μου δώσατε μια καλή, μου έδωσε ο κ. Χατζηνικόλας μια καλή, ένα καλό τσίπημα, ένα καλό ένασμα, τη Δευτέρα θα κάνω μια ερώτηση στον Υπουργό Οικονομικών για το πού ακριβώς πήγαν αυτά τα 24 δισεκατομμύρια, για να δούμε και την εικόνα. Τι ξοδέψαμε, τι υπάρχει, αν υπάρχει μαξιλάρι, αυτό το περιβόητο κτλ. Νομίζω ότι τα πράγματα θα χειροτερέψουν. Λέμε στην κυβέρνηση, προς Θεού, μην μπει σε εφαρμογή. Πολύ φοβούμαι ότι ξεκίνησε, 400, 500, 300 έχουμε πληστηριασμούς καθημερινά. Μην μπει σε εφαρμογή το σχέδιο Ηρακλής. Αυτό θα είναι η καταστροφή της ελληνικής οικογένειας. Διότι μπορεί να λέμε τώρα πολύ εύκολα ότι για 12 χρόνια θα είναι ενοικιαστής αυτός ο άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να πληρώσει το δάνειό του, και συνεχεία τι θα γίνει, αν δεν μπορεί να τα αγοράσει θα βγει έξω. Άρα δηλαδή παρατείνουμε το πρόβλημα, το άγχος του ανθρώπου αυτού. Η μια οικογένεια η οποία έχει περάσει 10 χρόνια σκληρής δημοσιονομικής προσαρμογής με τα μνημόνια, έρχεται τώρα ένα τεράστιο πρόβλημα μιας οικονομικής, παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, η οποία θα εμφανιστεί ως ονούπο, δεν έχει εμφανιστεί ακόμα ολόκληρη, και αυτό το ανέβασμα του Dow Jones στην Αμερική, που έχει πάει αρκετά ψηλά, είναι μια φούσκα. Σε λίγο θα σκάσει και αυτό και θα παρασύρει τα πάντα, και την Ευρώπη και βέβαια εμάς οι οποίοι, η οικονομία μας είναι πολύ εύθραστη. Αυτό έχω να πω. Μάλιστα. Κύριε Μιλωνάκη, θέλω να σας ακούσω και θέλω να σας ακούσω και για τα ελληνοτουρκικά, μιας και εγώ δεσμεύομαι. Κυρία Γιαμαλή, θα με δεσμευτείτε βέβαια ότι μια άλλη μέρα θα έρθω να μιλήσω, διότι η Ελληνική Λύση έχει και αυτή το μερίδιο της, του χρόνου της τουλάχιστον. Δεν πειράζει, θα μιλήσω για τα ελληνοτουρκικά. Κύριε Μιλωνάκη, εντάξει, εσείς λοιπόν θεωρείτε ότι μπορεί να ξαναγίνει ένα καθολικό lockdown? Κύριε Σερβαγγίδη, εγώ θεωρώ ότι το lockdown ήταν μια κίνηση η οποία ήταν άστοχη,
Η καταστροφή της ελληνικής οικονομίας είναι δεδομένη. Ρωτήστε έξω, εγώ δεν θα σας πω τι λέω εγώ. Ορίστε, ρωτήστε, βγαίνετε μια βόλτα έξω και ρωτήστε καταστηματάρχες, υπαλλήλους, να δείτε τι γίνεται στην οικονομία και αυτή τη στιγμή. Ακούτε να δείτε. Για να ξεκαθαρίζουμε, κύριε Βλάχο, κάτι, επειδή η Τρόικα εσωτερικού καλά κρατεί. Είστε τρία κόμματα τα οποία νομίζω ότι πηγαίνετε πλέον χέρι-χέρι και μετά από λίγο, κύριε Σπίρτη, θα διώξετε και τους 53, και, τους 53 και θα κάνετε μια ωραία συμμαχία εκεί πέρα. Λοιπόν, ακούτε τώρα, κύριε Σουρμελίνη. Ναι, η Τρόικα εσωτερικού την έχω ξαναπεί, νομίζω δεν είναι πρώτη φορά. Είναι η Νέα Δημοκρατία, το Κοινάλ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Πλέον είναι μια Τρόικα η οποία κυβερνάει αρκετά χρόνια, έχει καταστρέψει τη χώρα παντελώς. Δεν λέει να σταματήσει να την καταστρέφει. Ακούτε λοιπόν τώρα για το lockdown. Ξέρετε, ο σύμβουλος της Σουηδίας, ο αντίστοιχος της Σιόδρας δηλαδή στη Σουηδία, σήμερα πέρασε με επιτυχία τις εξετάσεις και διορίστηκε σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα του ΠΟΗ, έτσι, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, σε θέματα τέτοια. Άρα λοιπόν η Σουηδία, από ό,τι φαίνεται, με τον αντίστοιχο Τσιόδρα, που δεν είχε το lockdown, που δεν έκανε ποτέ lockdown, και πήγε πολύ καλύτερα για να τον βάλουν και σύμβουλο του ΠΟΗ. Εσείς φαντάζομαι, Κάνετε λάθος, κύριε Βούλη. Η οικονομία της Σουηδίας βυθίστηκε διότι στηρίζεται στις εξαγωγές και δεν έγινε καμία. Λοιπόν, εντάξει, ακούστε να δείτε. Σας ρώτησε ο κ. Σπίρτης, εάν δεσμεύεστε αυτό που είπε ο κ. Πατέλης, ο σύμβουλος οικονομικός. Μα δεν είπε τίποτα ο κύριος Πατέλης. Ο κύριος Πατέλης έδωσε μια συνέντευξη. Λοιπόν, θα μ' αφήσετε να μιλήσω τώρα. Δεν είπε κάτι τέτοιο. Σοφία, θα μ' αφήσετε να μιλήσω. Μα δεν είπε να μιλήσει ο άνθρωπος όμως. Σοφία, σε παρακαλώ. Ναι, αλλά γιατί να μιλάμε για άλλους. Όχι, ο οικονομικός. Γιατί οι άλλοι είναι οικονομικοί σύμβουλοι του Πρωθυπουργού. Ναι, αλλά δεν είπε κάτι. Έδωσε μια συνέντευξη. Λοιπόν, θα μας δείξει να μιλήσει τώρα. Ωραία. Είπε λοιπόν ότι ξεκινάμε. Μια συνέντευξη μπορεί να πει κανείς ότι. Ωραία, εντάξει. Ελάτε. Μίλησε για το κεφαλαιοποιητικό σύστημα. Μίλησε, Σοφία, για το κεφαλαιοποιητικό σύστημα στις συντάξεις, το οποίο πρέπει να εφαρμοστεί άμεσα. Δεν μπορούμε να παίρνουμε έτσι. Έχουμε ψηφιστεί αυτά. Λοιπόν, αυτό θα το δούμε. Ήταν στο πρόγραμμά μας τελικά. Να ολοκληρώσει ο κύριος Μιλωνάκης, να ακούσουμε τι λέει και η ελληνική λύση. Δεν μ' ακούτε. Κύριε Μιλωνάκη, έχετε το λόγο. Βοηθήστε με κι εσείς. Δεν μ' ακούτε. Μα εγώ τι να σας βοηθήσω, εγώ προσπαθώ να μιλήσω. Ενώ πείτε αυτό που έχετε να πείτε, θα τους μαζέψω εγώ τους υπόλοιπους. Αυτό λοιπόν που πρέπει να δούμε είναι, το είπαν και προηγουμένως οι καλοί συνάδελφοι, είναι το θέμα των σχέσεων εργασίας, τι θα γίνει. Εδώ μιλάμε για απολύσεις. Μιλάμε για τετράωρα πλέον. Δεν μιλάμε για κανονικό. Αυτή η περίπτωση του προγράμματος συνεργασίας είναι ό,τι χειρότερο. Τι πρόγραμμα συνεργασίας είναι αυτό? Με τετράωρα. Δηλαδή έχουν αντικατασταθεί τα 800-900 ευρώ με 550-600-650. Πώς θα ζήσει ο κόσμος? Πληρώνουν ενίκια. Πώς θα πληρωθούν τα ενίκια? Δεν το καταλαβαίνει η Νέα Δημοκρατία ότι δεν πρόκειται να τραβήξει αυτό το πράγμα? Πάμε τώρα στα εθνικά θέματα, επειδή θέλω να πω δύο κουβέντες. Επειδή μιλήσατε, ακούτε, φώνασα τόσα χρόνια και τώρα, Σπύρο και η κυρία Γιάμαλη, πρέπει να μου δώσετε δίκιο. Θυμάστε τι λέγαμε, ας πάρουμε ένα-ένα τα θέματα, για το μεταναστευτικό. Θυμάστε για το τείχος στον Εύρο, κυρία Γιάμαλη, που μας απαξιώνατε, όχι εσείς προσωπικά, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ, το ΚΚΕ, το ΜΕΡΑ25, 62 εκατομμύρια. Στον Εύρο το Πασόκ τον έφτιαξε, κύριε. Τι είναι αυτά που λέτε? Ακούστε. Στον Εύρο το Πασόκ τον έφτιαξε. Το φράκα και καλά έκανε ο Πασόκ. Μπράβο. Άρα λοιπόν προσέξτε τι λέτε, γιατί δεν είναι όλα. Ναι, αλλά όταν φωνάζαμε εμείς από τον Αύγουστο, κύριε Βλάχο, ότι έπρεπε, αν δεν κάνω λάθος, έτσι, γιατί δεν έχω εικόνα. Όταν φωνάζαμε λοιπόν εμείς ότι πρέπει να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το φράκ, το τείχος στον Εύρο, όλος ο πολιτικός κόσμος
γύριζε και μας έλεγε τι είναι αυτά που λέτε. 62 εκατομμύρια κυρία Γιάμαλη ζήτησε προχθές και ενέκρινε η Βουλή για το φράχτη στον Εύρο σε ορισμένα σημεία 27 χιλιόμετρα. Πάει και αυτό. Και μπαίνουν κάθε μέρα, θέλω να σας πω κυρία Βούλτευση. Ακούτε, ακόμα θα έρθουν και αυτά. Θα έρθουν και τα νησιά, τα κατοίκητα. Αφήστε τα Ξερονήσια για την προπαγάνδα. Η προπαγάνδα την κάνετε αλλού. Όχι σε μένα. Λοιπόν, ακούτε τώρα. Από τον Εύρο, αν ρωτήσετε κυρία Βούλτευση, επειδή μιλήσατε για τους μετανάστες. Οι λαθρομετανάστες μπαίνουν καθημερινά 300, 400, 500 άτομα από τον Εύρο. Μιλάω με τον Εύρο. Λοιπόν, ωραία, αφού μιλάτε, τα ξέρετε. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ πέρα. Ξέρετε στο... ότι ήταν η δουλειά μου. Λοιπόν, το ξέρω, γι' αυτό σου λέω. Γιατί το ξέρω, Σοφία, ότι τα βλέπεις τα πράγματα. Και τα συζητάμε κιόλας. Και θα λοιπόν, γίνει τώρα στα ελληνοτουρκικά. Πάμε στα ελληνοτουρκικά, τα οποία είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ακούτε ένα σχόλιο, σήμερα. Κύριε Μιλωνάκη, κλείνω. Ένα σχόλιο, κλείνω, το ξέρω, σέβομαι αυτό το πράγμα. Αυτό που έγινε σήμερα με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, θέλω να βάλω ένα ερωτηματικό. Δεν ξέρω αν ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ το είπε από αφέλεια, κύριε Χατζηνικόλα, δεν το ξέρω. Εσείς είπατε ότι ήταν και εκεί, στην προηγούμενη σύσκεψη εκεί, την παρασκηνιακή. Ξέρετε, γιατί η Νέα Δημοκρατία συνηθίζει στο παρασκήνιο να γίνονται συμφωνίες. Αυτό το οποίο εγώ ξέρω είναι το εξής. Ότι θα το δούμε τις επόμενες μέρες, εάν καθίσουμε στο τραπέζι του διαλόγου. Και το τραπέζι του διαλόγου, η κυρία Μπακογιάννη στην ομιλία της προχθές, επειδή έτυχε να είμαι εγώ ο ειδικός αγορητής της ελληνικής λύσης για τα θέματα της συμφωνίας της Αιγύπτου, που ήταν μια πάρα πολύ κακή συμφωνία, και της Ιταλίας, με τη λέξη, με την ασφαλιστική δικλίδα της μερικής επίρειας. Γιατί τελικά η Νέα Δημοκρατία... Έχουμε βγάλει τη χαό στην τζερά. Λοιπόν, ναι. Κύριε Μιλωνάκη, μια λοιπόν, τελεία. Μερική επίρρεια λοιπόν. Και πάμε τώρα να δείτε τι θα γίνεται. Θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. Να δούμε... Κύριε Μιλωνάκη, μια φράση βοηθήστε. Δεν υπάρχει στο δίκαιο της θάλασσας. Δεν υπάρχει. Κύριε Μιλωνάκη, έχω κλείσει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δείτε ότι τις επόμενες μέρες πολύ φοβόμαστε. Μάλιστα. Αντί ότι η Ελλάδα θα καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Να μην φοβάστε καθόλου. Χωρίς όρους. Να μην φοβάστε καθόλου. Προσέξτε, κύριε Μιλωνάκη, αυτό δεν γίνεται. Όλα τα έχετε κάνει. Δεν υπάρχει λοιπόν αυτό που λέτε. Κύριε Μιλωνάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω. Και εσάς και την κυρία Βούλτευση που ήσασταν κοντά μας μέσω Skype.